Πες μου τι χρειάζεσαι για το πρωινό σου ξεκίνημα. Ένα υγιεινό και εύκολο πρωινό. Ξέρεις τι ανακατεύω εδώ? Τα φανταστικά, εύκολα και υγιεινά και πρωτεϊνικά, γιατί θα το ξεχάσω στο τέλος να σου πω, pancake με γιαούρτι και βρώμη. Και για να μην σου δείχνω μόνο το μείγμα, θα σου δείξω και αυτό για να τα φτιάξεις και για τα παιδάκια σου και για σένα που θες να πας στο γυμναστήριο και για σένα που τρέχεις. Γενικά δίνει ενέργεια. Οπότε το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να δεις το βίντεο, να φτιάξεις τη συνταγή και να γεμίσεις full μπαταρίες.